12 παρά 20 εδώ στην Αστέρα 92. Καλή σας ημέρα σε όλους και όλες που ανοίξετε τώρα τα ραδιοφωνά σας για σήμερα, Τρίτη 26 του μηνός. 26 Μαΐου, φτάνει και ο Μάιος στο τέλος του και νομίζω ότι τυπικά θα αρχίσουμε να μπαίνουμε και στο καλοκαίρι από την επόμενη εβδομάδα, βέβαια. Έτσι. Κάθε Τρίτη και Πέμπτη έχουμε μαζί μας την κυρία Μαριάννα Φωτοπούλου, εκδότρια και δημοσιογράφο της Αδριακής. Έτσι και την έχω μαζί μας. Μαριάννα, καλή σου μέρα. Καλημέρα Μιχάλη, καλημέρα από την Αθήνα. Να πούμε ότι έχουμε σήμερα και καλεσμένη που θα την παρουσιάσεις εσύ και την έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Ακριβώς. Ότι ξεκινάμε καταρχάς με ένα χρέος που είχαμε και που για λόγους έτσι, ξέρεις, ανοιξιάτικους, ιώσεις και αρινές αστάθειες, χάσαμε την Κατερίνα λίγο πριν από την έκθεσή της. Λοιπόν, έχουμε κοντά μας την Κατερίνα Μοσχοπούλου, την Κατερίνα Βραχνού Μοσχοπούλου, για να δώσουμε έτσι ένα ανδριώτικο στίγμα, η οποία είναι κυρίως ανδριώτισσα, είναι ζωγράφος και έκανε την πρώτη της, παρουσίασε την πρώτη της έκθεση στην Κηφισιά λίγο μετά το Πάσχα. Θέλω να πω, δεν θα σταθώ στο τυπικό, θα πω μόνο ότι μπαίνοντας στην έκθεση της Κατερίνας έβλεπες έναν άνθρωπο ο οποίος από τα έργα της έβλεπες μια έτσι χοντρή, θα το πω χωρίς να είμαι ειδική, μια χοντρή πινελιά η οποία είχε δυναμική, η οποία έβγαζε ένταση, έβγαζε συναισθήματα, και να πω ότι οι ανδριώτες που την επισκεφθήκαμε βρήκαμε άνδρο, βρήκαμε όμως και άλλα μέρη και αναγνωρίσαμε στους πίνακες τοπία και συναισθήματα. Λοιπόν, θέλω να μιλήσουμε λίγο, να σε καλωσορίσω Κατερίνα, να πω ότι είναι μεγάλη χαρά και η τιμή που σε έχουμε κοντά μας, και θα ήθελα να μας πεις δύο λόγια για το πώς ξεκίνησες. Ξέρω πως ήθελες, ξέρω πως ζωγράφιζες από παλιά. Πώς ξεκινάει λοιπόν ένας νέος άνθρωπος, έτσι, ένας νέος ζωγράφος να φτάσει και να φτάσει στην έκθεση? Πώς ξεκινά και πώς φτάνει? Καλημέρα και από μένα σε όλους. Ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε στο ραδιόφωνο σας. Ναι, εγώ ζωγραφίζω από πάντα, από παιδί, άλλοτε περισσότερο, άλλοτε λιγότερο. Έχω ακολουθήσει δασκάλους στα εργαστήριά τους πολλά χρόνια. Επισήμως σε εργαστήρια ζωγραφίζω 32 χρόνια. Τι λέει? Ναι. Όχι πάντα, γιατί δούλευα κιόλας ίσως με κάποια μικρά διαλύματα κάθε τόσο, ανάλογα όπως τα φέρνει η ζωή. Και είναι κάτι που με ευχαριστεί και μ' αρέσει πάρα πολύ. Μου δίνει τη δυνατότητα να εκφράζομαι και μέσα από αυτό νιώθω μεγάλη ικανοποίηση όταν το αποτέλεσμα με ευχαριστεί, και η αλήθεια είναι ότι δεν το αφήνω αν δεν μ' αρέσει αυτό που κάνω, αν το αποτέλεσμα. Πώς φτάνει κάποιος? Με τη δουλειά. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Πρέπει να δουλεύουμε πάρα πολύ με ό,τι ασχολούμαστε, πολύ βαθιά, να ψαχνόμαστε, να ψάχνουμε. Ο ζωγράφος την πινελιά του, το χρώμα του, το φως του. Εγώ αγαπώ πάρα πολύ το χρώμα. Αυτό και είναι και πολύ εμφανές, δηλαδή στα έργα σου είναι εμφανέστατο το χρώμα και βγαίνουν πάρα πολλά συναισθήματα στα έργα σου που είναι αναγνωρίσιμα και πολλά συναισθήματα. Είναι πραγματικότητα, δεν είναι? Σε ευχαριστώ. Δεν το καταλαβαίνω όταν το κάνω, αλλά έτσι είναι, ξέρεις. Αυτό έτσι βγαίνει. Βγαίνει και ότι η ζωγραφική σου είναι από ανάγκη, δηλαδή δεν είναι έκατσα, έμαθα και με αυτόν τον τρόπο ζωγραφίζω. Βγαίνει από ανάγκη. Όχι, και πολλές φορές αλλάζει ο τρόπος, η πινελιά, παρόλο που όλοι έχουμε ένα προσωπικό ιδίωμα, ένα προσωπικό στυλ που βγαίνει τελικά, δηλαδή αναγνωρίσιμο για τον καθένα. Όμως και μέσα σε αυτό κάποιες φορές αλλάζεις κάτι στον τρόπο προκειμένου να σου βγει καλύτερα αυτό που θέλεις. Μπορεί να αλλάξεις τον τρόπο της πινελιάς, το χρώμα, τη σκιά, οτιδήποτε.
Ήθελα να πω ότι ναι, με πολλή δουλειά, όχι με πολλή δουλειά για να μαθαίνουμε, για να ψαχνόμαστε περισσότερο, για να προσπαθούμε να βρούμε αυτό που θα μας δώσει το αποτέλεσμα. Εκεί αυτό εννοώ με την δουλειά στη ζωγραφική, αλλά και σε όλα φαντάζομαι. Και ο μουσικός μελετάει άπειρες ώρες για να μπορέσει να παίξει όπως θέλει το κομμάτι που διάλεξε κτλ. Η τέχνη είναι έτσι, νομίζω. Πες μου. Ναι, διδάσκεται, αλλά τελικά διδάσκεται, αλλά τη διαφορά την κάνει το ταλέντο και την κάνει η προσωπική έτσι μαρτυρία στον πίνακα, για να το πω πολύ, δεν ξέρω, ίσως πολύ αδόκιμα ίσως, αλλά αυτό νιώθω εγώ όταν βλέπω κάτι. Κοίτα, νομίζω ότι διδάσκεται ο τρόπος, διδάσκεται η ματιά. Εγώ αυτό θυμάμαι από τους δασκάλους μου, ότι έλεγαν παρατήρησέ το, δες το. Είναι αυτό, αν δεν το πούνε μπορεί να μην ξέρεις πώς να το παρατηρήσεις. Γι' αυτό θέλει εμπειρία και θέλει και κάποιος να σε καθοδηγεί τουλάχιστον στην αρχή. Παρατήρηση είναι η ζωγραφική και συγχρόνως αυτό που θέλεις να βγει, το συναίσθημά σου. Έχει ένα μέρος διδαχής, το έχει. Από εκεί και πέρα ο καθένας με τον δικό του τρόπο εκφράζει αυτό που θέλει. Η έκθεσή σου στο Ίδρυμα Τσιχριτζή είχε τίτλο «Στο φως». Η πρώτη σου ατομική έκθεση, γιατί έχεις πάρει μέρος και σε ομαδικές εκθέσεις. Ναι. Πες μου πώς το εισέπραξες εσύ, πώς εισέπραξες τον κόσμο που ερχόταν σε μια πρώτη επαφή με τη δουλειά σου. Πώς το είδες, πώς ένιωσες? Κοίτα, μου έδωσε απίστευτα πολύ χαρά. Με συγκίνησαν οι άνθρωποι. Ήτανε τόσο ευχάριστο να βλέπω τόσο κόσμο που ήρθε να δει και ήταν χαρούμενοι, τους άρεσαν τα έργα, το οποίο είναι μεγάλη ικανοποίηση. Τους άρεσαν και τα αναγνωρίσιμα τοπία σε κάποιο βαθμό, αλλά πιο πολύ η ζωγραφική μου, το φως που βγάζουν οι πίνακες, τα έργα μου, και πραγματικά συγκινήθηκα πολύ και ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που ήρθαν και μου στείλαν και μηνύματα πολύ και συγχαρητήρια, γιατί είδανε και διάφορες αναρτήσεις που είχατε βάλει. Πάρα πολύ με ευχαρίστησε. Μου έδωσε όθηση, μου έδωσε όρεξη να συνεχίσω, να προσπαθήσω πολύ περισσότερο. Ήταν πολύ ευχάριστο. Χαίρομαι πολύ, γιατί ξέρεις, η ζωγραφική είναι και έκθεση, έτσι. Είναι έκθεση ψυχής, εκτίθεσαι. Είσαι άνθρωπος και εκτίθεσαι και έχει μια αγωνία αυτό από μόνο σου. Έτσι δεν είναι? Βεβαίως, με ό,τι δείχνουμε από τις δουλειές μας εκτιθέμεθα, και είναι και ένας λόγος που πρέπει να το πάρεις απόφαση να το κάνεις κάποια στιγμή, και ποτέ δεν αισθάνεσαι έτοιμος, γιατί πάντα θέλεις να είναι κάτι καλύτερο. Αυτό λίγο το έχουμε. Έτσι, είναι καλό. Ξέρεις, ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο, άρα νομίζω ότι όλα πήγαν καλά. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Γιατί ξέρεις, ξεκινώντας από το Γιάννη το Μαμάη, ξεκινήσαμε ένα αφιέρωμα έτσι στον πολιτισμό και στους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται έτσι και προσφέρουν στην τέχνη, γιατί η τέχνη είναι η μόνη μας εντός εισαγωγικών παρηγοριά στη ζωή και η πραγματική χαρά κατ' εμέ. Θέλω να σου ευχηθώ να πάνε όλα καλά, να περιμένουμε την επόμενη έκθεση, έτσι. Εννοείται ότι τώρα πρέπει να εργαστείς σκληρά και πραγματικά να κλείσω έτσι με τη μικρή μας κουβέντα για την δουλειά σου, η οποία θεωρώ ότι με εκφράζει πάρα πολύ, η Ράνια Καπελιάρη, η οποία έγραψε πολύ χαρακτηριστικά ότι η δουλειά της Κατερίνας είναι μια μετουσίωση της συγκίνησης και της χρονικής στιγμής σε εικόνα τέχνης ανάμεσα στο ακαδημαϊκό και το μοντέρνο. Και αυτό είναι που είναι και το χαρακτηριστικό
ενός ανθρώπου που θα έλεγα ανδριώτη, με ποιότητα. Αυτά τα προσθέτω εγώ. Λοιπόν, Κατερίνα, σε ευχαριστούμε πολύ. Είναι αλήθεια ότι γράψανε και οι δύο δάσκαλοι πάρα πολύ ωραία και τους ευχαριστώ, και αυτό της Ράνιας έχεις δίκιο, με αντιπροσωπεύει. Και ήθελα να πω, δεν ξέρω αν έχω λίγο χρόνο. παρακαλώ. Όχι. Παρακαλώ. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι μέσα από την Άνδρο, που είμαι από πάντα, από τότε που γεννήθηκα, μεγάλα διαστήματα κάθε χρόνο, έχω αγαπήσει τρομερά τη φύση, γιατί είναι και μία φύση στην Άνδρο με πολλές εναλλαγές, και μέσα από τη φύση έμαθα και με τράβηξε να θέλω να ζωγραφίσω, και το φως είναι αυτό που με τραβάει πιο πολύ κάθε φορά, το φως και η σκιά, σε αυτό που βλέπω, και θέλω να το εγκλωβίσω μέσα μου, την ώρα που το βλέπω και παθαίνω μια συγκίνηση, ένα δέος, σε αυτό που με τραβάει, και θέλω να το δείξω, να το μοιραστώ. Νομίζω αυτή είναι η ανάγκη μου, να μπορέσω να το μοιραστώ και με άλλους, για να δουν αυτό που είδα εγώ, ίσως βέβαια ο καθένας με το δικό του τρόπο. Και γι' αυτό έτσι αγαπώ τόσο πολύ την Άνδρο, γιατί η φύση και οι εναλλαγές της είναι κάτι το καταπληκτικό, αλλά όχι μόνο, όλη η Ελλάδα, όλη η γη κτλ. Είναι γεγονός και είναι σημαντικό, Μιχάλη, δεν ξέρω αν μας ακούς, αλλά είναι σημαντικό το ότι έχεις τη χαρά να είσαι στην Άνδρο κάθε μέρα, και αυτό το φως που λέει η Κατερίνα, να το βλέπεις και να το ζεις καθημερινά, και είναι μοναδικό. Το οποίο αλλάζει σε δευτερόλεπτα βέβαια, και είναι πολύ δύσκολο να καταφέρεις να το εγκλωβίσεις τη ματιά αυτήν, αλλά είναι απίστευτο. Από το πιο μικρό πράγμα, από ένα λουλούδι που βλέπεις το φως του και τη σκιά του και το χρώμα του, μπορεί μέχρι τον ουρανό που είναι υπέροχος, το βουνό, τα δέντρα, οτιδήποτε. Έτσι, και τα χρώματα. Κατερίνα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ εγώ και εσένα και το σταθμό, και μου κάνατε μεγάλη τιμή. Είναι αμοιβαίο. Να είμαστε όλοι καλά, να μπορούμε να εκφραζόμαστε και να προχωρούμε με καλό, για καλό. Για καλό. Ναι. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πολύ, Κατερίνα. Ευχαριστώ και εγώ. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Κατερίνα Μοσκοπούλου.